Καλησπέρα σας φίλες και φίλοι. Αυτή η θήκη κατασκευάστηκε για τον Μάκη τον Καραγεζόπουλο. Είναι ένα παιδί που έχει τεράστιο πρόβλημα με καφέ, τσιγάρο και κινητό. Το κινητό τοποθετείται εδώ πέρα για να έχει εύκολη πρόσβαση σε αυτή. Κοιτάξτε τις χρήσεις αυτού εδώ του μηχάνηματος. Στο γραφείο μπορείτε άνετα να δουλέψετε πίνοντας καφέ, μιλώντας στο κινητό και να καπνίσετε. Επίσης, ακόμα και στο χέσιμο είναι χρήσιμο. Κάθεστε, χέζετε και κοιτάξτε τι πρακτικό είναι. Καπνίζετε, μιλάτε στο κινητό και επίσης πίνετε και καφέ. Και ακούτε τον άλλο ανοιχτή ακρόαση άμα θέλετε. Είναι πολύ πρακτικό ακόμα και στο χέσιμο. Και ακόμα και στο Clark. Είσαι χειριστής Clark. Κοιτάξτε τι πρακτικό είναι. Δουλεύετε ανετότατα. Είναι εύκολο και πρακτικό. Μιλάτε στο κινητό, δεν αφήνετε το χέρι από το τιμόνι και μιλάτε εύκολα. Είναι πανεύκολο, είναι πάρα πολύ χρήσιμο αυτό το εργαλείο. Επίσης το τρακτέρ. Μαζεύουν οι Αλβανοί ροδάκινα. Και εσείς ανεβοκατεβάζετε στη σκάλα. Κοιτάξτε τι πρακτικό είναι. Ανεβοκατεβάζετε τον καφέ σας, το τσιγάρο και το κινητό σας κοντά σας, φίλες και φίλοι. Πάμε στη συνέχεια. Και τώρα για τους φίλους μας τους σιδεράδες. Κοιτάξτε αυτό το μηχάνημα, φίλες και φίλοι. Πόσο άνετο είναι. Κοιτάξτε. Και μιλάτε και στο κινητό όπου σας παίρνει. Στο ψαλίδι, κοιτάξτε φίλες και φίλοι. Δεν σας ενοχλεί καθόλου. Πατάτε τα κομμάτια ανετότατα. Είναι πάρα πολύ πρακτικό και εύκολο σε χρήση. Απλά να κουμπώσετε όμορφα αυτό εδώ το πολυμηχάνημα. Που είναι, επαναλαμβάνω, για κινητό, άμα σας παίρνουν συνέχεια στις δουλειές σας, τσιγάρο και καφέ. Ελάτε να δείτε τι άλλο θα πούμε. Κόμπι το πιόνι, το βάζει το κόμπι και κανένα πρόβλημα δεν είναι. Ορίστε. Ναι. Ένα πρόβλημα και εκεί. Είναι πάρα πολύ εύκολο, φίλες και φίλοι. Φίλες και φίλοι, αυτό είναι το προϊόν μας. Αυτό εδώ το πράγμα που βλέπετε, το όμορφο αυτό πράγμα, κοστίζει μόνο για σας 200 ευρώ. Η τιμή μέσα στο σουκάρι είναι από καθαρό μέταλλο, δεν παθαίνει, είναι ανθεκτικό, είναι ευλίγιστο, κοιτάξτε τι κάνει. Το τσιγάρο δεν πέφτει, το κινητό δεν πέφτει. Η θήκη του κινητού παίρνει ό,τι είδος κινητού έχετε. Κοιτάξτε, πάρτε το κοντά. Μιλάτε, έχει απευθείας πρόσβαση στα αυτή σας, δεν κουνιέστε, παρά μόνο λίγο το λαιμό σας λυγίζετε. Είναι ένα προϊόν φοβερό, φίλες και φίλοι. Το προϊόν αυτό κατασκευάστηκε για ανθρώπους που έχουν πρόβλημα με κινητό, με καφέ, με τσιγάρα στη δουλειά τους. Είναι ένα εύκολο προϊόν που μπορεί να το φορέσει οποιοσδήποτε σε ό,τι δουλειά και αν κάνει. Είτε είναι γραφείο, είτε είναι σιδεράς, ηλεκτρολόγος, ακόμα και delivery. Μηχανάκι. Πάνω στο μηχανάκι φανταστείτε πόσο άνετο είναι. Είναι πάρα πολύ εύκολο και πρακτικό. Στο Clark πήρατε μερικά παραδείγματα. Στο γραφείο δεν έχετε πρόβλημα, μην σας πέσει ο καφές πάνω στα έγγραφα. Στο γραφείο νερώσετε, κάνατε, ράνατε. Είναι το κινητό, το χάνω, που είναι το κινητό, να λέτε που το έχασα, που το άφησα. Το έχετε όλα πάνω σας. Όλα πάνω σας. Κοιτάξτε. Πάνε εδώ, Χρήστο, πάνε εδώ, κοιτάξτε τι όμορφη θήκη. Όμορφη, δες. Το τσιγάρο δεν πέφτει. Δεν πέφτει, κοιτάξτε. Κουνιέται, κάνει πλάνη. Ακόμα και στο χορό μπορείτε να χορέψετε και χωρίς να υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Κοιτάξτε. Δηλαδή χορεύετε, βάζετε τη ριτσινούλα σας και χορεύετε. Είναι πάρα πολύ πρακτικό. Πολύ όμορφο προϊόν. Καπνίζετε, πίνετε καφέ και μιλάτε συγχρόνως και στο κινητό σας. Ένα προϊόν για σας, φίλες και φίλοι. Yeah.
αυτό το μηχάνημα. Καταλάβατε από μόνοι σας πόσο πρακτικό είναι. Δεν πρέπει να λείψει από κανέναν εργάτη και από κανέναν άνθρωπο που κάνει στο γραφείο. Αυτό το εργαλείο κατασκευάστηκε για εσάς, για τα προβλήματα καθημερινά σας, που έχετε σκαστήλα, για το καφέ, πίσω στη δουλειά. Το καφέ τον αφήνετε μια εδώ, μια εκεί, ξεχνιέστε, πίνετε το αλλού καφέ, πίνετε. Κι αν είναι αυτός, δεν υπάρχουν αυτά τα προβλήματα πλέον, φίλες και φίλοι. Αυτό το εργαλείο τα έχει όλα πάνω σας. Είναι εύκολο και πρακτικό. Φοριέται. Δεν έχετε τσέπες. Είναι δουλειά σας καλοκαιρινή. Έχετε κοντοπαντελονάκι, δεν έχετε τσέπες. Να το φοράτε κατευθείαν. Κινητό, καφέ, τσιγάρο. Τι άλλο χρειάζεται ένας Έλληνας, φίλες και φίλοι, στη δουλειά του. Είναι τα μοναδικά εργαλεία που χρειάζεται αυτή τη στιγμή ο Έλληνας. Ο καφέ, το τσιγάρο και το κινητό. Κανένα πρόβλημα, φίλες και φίλοι. Ακόμα και είναι καμβάρα, ένα πολυεργαλείο που χρειάζεται ο καθένας σας. Φοβερό, πάρτε το που. Κοιτάξτε πόσο εύκολο είναι. Το φοράτε πόσο απλό είναι. Κοιτάξτε. Ωραία. Τη θήκη για τον καφέ, όπου χωράει σε ό,τι θέλετε άλλο, ποτήρι. Η σταχτοθήκη μας. Και επίσης το κινητό. Θήκη κινητού. Που χωράει οτιδήποτε κινητό θέλετε. Είναι ένα κούμπομα, κοιτάξτε εδώ, βγαίνει, το φοράτε και ξεκινάτε τη δουλειά σας. Εύκολα και πρακτικά, χωρίς να σκάτε πού να αφήσετε τον καφέ, τα τσιγάρα και τα κινητά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, φίλες και φίλοι, που μας ακούσατε για αυτό το υπέροχο μηχάνημα. Θα είμαστε την επόμενη εβδομάδα και πάλι μαζί με ένα καινούριο προϊόν που θα κατασκευάσει η εταιρεία μας. Γεια σας και καλά να περνάτε!